Θυμάσαι εκείνη την ωραία μυρωδίτσα που είχαμε εδώ στην Αττική? Λοιπόν, αυτή η μυρωδία η έντονη στα νότια προάστια που λέγαμε 12 Μαΐου. Ναι. Λύθηκε ο γρίφος, λένε τα νέα σήμερα εδώ. Πώς λύθηκε? Εδώ. Πριν από λίγο έκλασα πάρα πολύ σιχαμερά. Όχα. Τέτοιο κλαναρίδι είχα να ρίξω χρόνια. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Συγγνώμη. Πολλοί μου είπανε μυρίζεις ρε παιδί μου σαν χαλασμένο αυγό, σαν κλούβι αυγό, θυμάσαι πως έλεγα. Ναι, ναι. Δικαιώθηκαν λοιπόν πολλοί. Τι λέγαμε με αυτό? Είχα φάει ρεβίθια χθες, να ο κόσμος εκεί βάραγε τις πόρτες. Τι θέλω να σας πω, το δίδαγμα ποιο είναι? Να σας πω, να κλάνετε. Είναι υγεία το κλανίδι. Χρήτη, αυρομιάρι το Μια γριά ξέρναγε. Μιλάμε για μεγάλη μπόχα. Πολύ. Ο πουστάνθρωπος. Τώρα φταίω εγώ να πω, πού τα βρήκατε αυτά τα φιντάνια? Εσύ θα μείνεις βασκλάς. Γαμώτα, ωραία πράγματα ρε Συστράτο. Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Μπασκλάς, μπασκλάς, μπασκλάς.